Γεια σας, είμαι ο Νίκος Αντωνιάδης από την Global Concept. Σήμερα θα δούμε πως ένα project μπορεί να εξελιχθεί από κάτι απλό σε κάτι ιδιαίτερα σύνθετο. Ας πάρουμε ως παράδειγμα μια πλατφόρμα online σεμιναρίων. Ο διαχειριστής θα ανεβάζει βίντεο και οι χρήστες θα τα βλέπουν. Πολύ απλό ακούγεται, έτσι? Ένα τέτοιο λοιπόν project θα μπορούσε να κοστίσει από 3.000 ευρώ και να ξεπεράσει τις 100.000 ευρώ. Ας δούμε γιατί. Μία απλή έκδοση θα περιλάμβανε ένα πίνακα διαχείρισης, μέσω του οποίου ο διαχειριστής θα μπορούσε να δημοσιεύσει νέο περιεχόμενο και να διαχειριστεί τους χρήστες του, και ένα front, το οποίο θα επέτρεπε στους χρήστες να κάνουν εγγραφή και στη συνέχεια να παρακολουθήσουν τα βίντεο. Πηγαίνοντας ένα βήμα παραπέρα, θα χρειαστεί να εισάγουμε χρεώσεις στους χρήστες. Η χρέωση θα μπορούσε να είναι είτε συνδρομητική είτε για το κάθε βίντεο. Μήπως θα ήταν καλό να χρεώναμε και με έναν περιορισμό στα λεπτά παρακολούθησης? Πόσα βίντεο θα έχει η πλατφόρμα? 5, 10, 1000? Θα χρειαστεί να αξιολογήσουμε το σωστό μέσο αποθήκευσης. Το πιο πιθανόν είναι να καταλήξουμε σε μια λύση object storage. Πόσοι χρήστες θα παρακολουθούν? Το μεγαλύτερο πρόβλημα που θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι το bandwidth. Είτε θα χρησιμοποιήσουμε κάποια έτοιμη λύση όπως το Cloudflare Stream, αλλά με πολύ υψηλό κόστος στον πελάτη, είτε θα μοιράσουμε το traffic σε πολλά VMs, σερβίροντας τα βίντεο με Nginx ή κάτι άλλο. Σε κάθε περίπτωση, οι κλασικές λύσεις φιλοξενίας όπως ένα cPanel απορρίπτονται. Μήπως θα ήταν καλό και από άποψη bandwidth, αλλά και για το user experience, να διατηρούμε τα βίντεο σε πολλαπλές αναλύσεις και να εμφανίζουμε στο χρήστη το κατάλληλο μέγεθος με βάση την ταχύτητα γραμμής του ίντερνετ του? Ίσως να το κάναμε και στο παρασκήνιο, με FFmpeg. Μήπως θα θέλαμε να προσθέτετε αυτόματα και κάποιο υδατογράφημα σε όλα τα βίντεό μας? Και σίγουρα θα πρέπει να βρίσκαμε και έναν ωραίο τρόπο, έτσι ώστε ο μέσος χρήστης να μην μπορεί να κατεβάσει τα βίντεό μας. Όσον αφορά τα στατιστικά, δεν θα θέλαμε και εκεί κάποιες πληροφορίες? Ποια βίντεο έχουν τις περισσότερες προβολές, σε ποιο σημείο του κάθε βίντεο σταμάτησαν να παρακολουθούν οι χρήστες και άλλα. Και αν ένας χρήστης κάνει παύση σε ένα βίντεο και ξαναμπεί την επόμενη μέρα, δεν θα ήταν καλό να συνεχίζει να βλέπει από εκεί που έμεινε? Προτάσεις περιεχομένου? Δεν θα έπρεπε να προτείνουμε στον χρήστη ποιο είναι το επόμενο βίντεο που ταιριάζει σε αυτόν? Μήπως να το εμφανίσουμε και κάποιο quiz στο τέλος του κάθε βίντεο? Μπορώ να κάθομαι αμέτρητες ώρες και να προτείνω υπηρεσίες ή να προβλέπω πιθανά προβλήματα που θα εμφανίσει μια τέτοια εφαρμογή στο μέλλον. Ένα τέτοιο project μπορεί να υλοποιηθεί είτε με ένα απλό CMS τύπου WordPress, είτε να μετατραπεί σε μια τελείως custom εφαρμογή, με microservices και serverless κομμάτια που θα εξυπηρετεί χιλιάδες χρήστες από όλο τον κόσμο με failover λύσεις σε κάθε υπηρεσία του. Αν σας ενδιαφέρει το web development, μείνετε συντονισμένοι.